Έτσι δεν είχαμε άλλη επιλογή από το να εγκαταστήσουμε τα Windows από την αρχή, το λεγόμενο format. Μείνετε μαζί μας και ίσως σας δείξω όλα τα μυστικά, αν και είμαι πολύ εχέμηθος. Κοιτάξτε, πείτε μου ποιος φτιάχνει Windows XP με FAT32. Δεν παίζεται αυτό το πράγμα. Και η εγκατάσταση ξεκίνησε με το φορμάρισμα του δίσκου. Δημιουργήσαμε ένα partition 52 GB και ένα τα υπόλοιπα ως τα 250, ας πούμε. Και περνάμε στη φάση αντιγραφής αρχείων στο δίσκο, προκειμένου να αρχίσει η εγκατάσταση του λειτουργικού. Το φορμάρισμα σχεδόν τελειώνει. Θα συνεχίσουμε με αντιγραφή αρχείων στο σκληρό και θα προχωρήσει μόνο του στην εγκατάσταση του λειτουργικού.